Σας καλωσορίζω, να είμαστε πάλι μαζί. Τα έχουμε πει και πέρυσι και φέτος θα μιλήσουμε και για προϊστορία και για πολιτισμό. Πέρυσι ήταν πιο περιοριστικό. Λοιπόν, και αρχίζω πρώτα με τον Ησίωδο. Ο Ησίωδος ήταν ο δεύτερος ποιητής μετά τον Όμηρο, εξίσου σπουδαίος, εξίσου μεγάλος. Στους 1022 στίχους του της Θεογονίας μας περιγράφει το πώς φτιάχτηκε ο κόσμος. Λέει λοιπόν εκεί: στην αρχή, χωρίς να γεννηθούν, αυθύπαρκτοι ήσαν τρεις θεοί, η γαία, το χάος, ο έρος. Οι δύο πρώτοι, η γαία και το χάος, γεννούν, ενώ ο έρος δεν γεννάει, μόνο οθεί τις άλλες δυνάμεις σε δημιουργία. Από το χάος γεννιέται το έρευος και η νύχτα, και η γαία, χωρίς γέννηση, δημιουργεί τον ουρανό, ο οποίος ουρανός έχει όση έκταση και η ίδια. Έτσι δεν είναι? Η γη σφαιρική, γύρω γύρω έχει την ατμόσφαιρα που έχει την ίδια έκταση. Έτσι. Δημιουργεί τον πόντο και τα όρη. Στην ουσία δηλαδή, μέσα από αυτή την μυθολογική αφήγηση του Ησίωδου, γιατί πρόκειται για τη μυθολογία μας, έτσι, βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη αλήθεια. Στην ουσία έχουμε τη δημιουργία της γης και άρα και του σύμπαντος. Και τι είναι? Είναι φως, ενέργεια και μάζα. Περί αυτού πρόκειται. Άρα λοιπόν η μυθολογία μας, μυθολογία σημαίνει μύθος, παραμύθι δηλαδή, αλλά στην ουσία πρόκειται για την προφορική ιστορία του λαού μας, του ελληνικού λαού. Και ερχόμαστε τώρα πώς αυτό δένεται και μπορούμε τη μυθολογία να την μετατρέψουμε σε αλήθεια και αυτό να το επιβεβαιώσουμε. Πώς γίνεται αυτό? Η μυθολογία λοιπόν μας λέει ότι ο Δάρδανος, θα έχετε ακουστά για το Δάρδανο, ήταν μυθικός ήρωας και από αυτόν έχει πάρει το όνομα τα στενά των Δαρδανελίων, τα οποία στη συνέχεια μετονομάστηκαν από άλλο μύθο, Ελίσποντο, από το μύθο της Έλλης και του Φρίξου. Αυτά. Ο Δάρδανος λοιπόν 14.000 χρόνια πριν από τώρα συνδέθηκε με τον πρώτο κατακλυσμό. Ο πρώτος αυτός κατακλυσμός επιβεβαιώνεται σαν φυσικογεωλογικό φαινόμενο, επιβεβαιώνεται από τους γεωλόγους και τους επιστήμονες. Δηλαδή, οι γεωλόγοι, ειδικά εκεί απάνω στην Κριμαία που γίνεται ο πόλεμος στη Σεβαστούπολη, Οδυσσό, εκεί απάνω οι Ρώσοι, επειδή έχουν συμφέροντα πετρέλαια και αέρια και τέτοια, έχει προοδεύσει τώρα πολύ η γεωλογική επιστήμη και μπόρεσαν να αποδείξουν ότι αυτός ο κατακλυσμός όντως έγινε 14.000 χρόνια πριν. Γίναν βέβαια άλλοι τρεις μετά, με τελευταίον τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα. Κατά αυτόν τον κατακλυσμό τι έγινε? Επειδή στο βόρειο μέρος της Μαύρης Θάλασσας, του Εύξηνου Πόντου, ο οποίος δεν ήταν θάλασσα τότε, ήταν λίμνη με γλυκά νερά, λιώσανε οι πάγοι, οι οποίοι είχαν 2 χιλιόμετρα ύψος. Οι πάγοι ήταν παγετώνες, εποχή των παγετώνων. Λιώσανε αυτά. Οι ποταμοί οι μεγάλοι, ο Ίστρος, ο Δνήπερος, ο Δούναβης είναι ο Ίστρος, ο σημερινός Δούναβης.
ο Ντόν, αυτοί οι ποταμοί που πέφτουν στον Πόντο, τον Εύξηνο, έφεραν τόσα πολλά νερά που ανέβηκαν 125 μέτρα τα νερά της λίμνης αυτής που ήταν τότε, υπερπήδησαν τον Βόσπορο που ήταν λιγότερο το ύψος από 125 μέτρα και πέρασαν και τον Ελίσποντο και τα Δαρδανέλια και έπεσαν στο Αιγαίο. Ανέβηκε το Αιγαίο 125 μέτρα. Αυτό είναι ο κατακλυσμός. Η μυθολογία το λέει κατακλυσμό του Δάρδανο, η φυσικογεωλογία το λέει ανέβηκαν τα νερά. Στη συνέχεια βέβαια ξαναπαγώσανε, ήρθε η δεύτερη εποχή παγετώνων, παγώσανε πάλι, δεν είχε νερό, δεν φέρνανε οι ποταμοί νερό αφού παγώσανε, κατέβηκε η στάθμη του Εύξηνου και τότε τι έγινε, τα νερά του Αιγαίου μπήκανε μέσα στον Εύξηνο, αλλά τα νερά τότε ήτανε αρμυρά και έτσι από λίμνη του Ευξήνου έγινε Εύξηνος Πόντος, δηλαδή θάλασσα. Έτσι, αυτή είναι η... Βλέπουμε λοιπόν ότι η μυθολογία κουμπώνει με τα φυσικογεωλογικά φαινόμενα και έτσι δεν είναι απλώς μυθολογία, αλλά είναι ιστορία. Και τι ιστορία? Η προφορική ιστορία ενός τεράστιου πολιτισμού που είναι ο πολιτισμός του Αιγαίου. Την ιστορία αυτή τώρα του Δάρδανου και των κατακλυσμών μας τη λέει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, ο οποίος έζησε τον 1ο π.Χ. αιώνα. Και το ερώτημα που προκύπτει είναι αυτός από πού τα άμαθε? Πώς έμαθε αυτός, γραφή δεν υπήρχε, πώς έμαθε αυτός ότι 12.000 χρόνια πριν, έτσι 14 από σήμερα, 12 από τη γέννηση του Χριστού, συνέβη αυτό το γεγονός? Είναι προφανές ότι ήρθε στα αυτιά του από στόμα σε στόμα ως μύθος, αλλά ένας μύθος που εμπερικλεί πολλή αλήθεια. Τώρα, το δεύτερο κομμάτι της υπόθεσης είναι το εξής. Για να έρθει αυτός ο μύθος στα αυτιά του Διόδωρου του Σικελιώτη σημαίνει ότι ήρθε στην ίδια γλώσσα, διότι αν στα μισά κοβόταν το νήμα της γλώσσας θα χανόταν και η ιστορία. Άρα οι Αιγαιοπελαγίτες, εκτός το ότι είναι οι ίδιοι άνθρωποι όλα αυτά τα χρόνια, μιλάνε και την ίδια γλώσσα όλα αυτά τα χρόνια. Και ερχόμαστε τώρα στα ευρήματα τα αρχαιολογικά. Ο Διαμαντής ο Σάμψον, συμπατριώτης μας, καθηγητής και αρχαιολόγος, στα Γιούρα, είχαμε μιλήσει και πέρυσι για τα Γιούρα, θυμάστε, για το σπήλαιο του Κύκλοπα. Στα Γιούρα, στο σπήλαιο του Κύκλοπα, βρήκε αγκίστρια από ελαφοκέρατο και μάλιστα μεγέθους τόσο μεγάλα, 7 εκατοστά τα μεγαλύτερα και μικρότερα. Αυτά αποδεικνύουν ότι οι άνθρωποι αυτοί ήταν ναυτιλόμενοι, διότι αυτά τα ψάρια δεν μπορούν να ψαρευτούν από τη στεριά με πετονιά, δεν μικρό λιανό ψάρα για να τα πιάσεις. Αυτά θέλουν ναυσιπλοεία, θέλουν σκάφος να πας να ανοιχτείς το πέλαγος κλπ. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Ένα δεύτερο γεγονός είναι ότι εκεί σε αυτό το σπήλαιο βρήκε εξημερωμένα ζώα, δηλαδή κατσίκι και πρόβατο, εξημερωμένα, που τα χρησιμοποιούσε ο άνθρωπος όπως σήμερα. Αυτά τα ζώα ξέρουμε επιβεβαιωμένα ότι προήλθαν από το Ζάγκρο της Περσίας. Το θέμα είναι πώς ήρθανε στα Γιούρα. Τα Γιούρα είναι εδώ στις Βόρειες Σποράδες, είναι ένα από τα ερημόνησα. Πιο πάνω από την Αλόνησο είναι η Κυρά Παναγιά και πιο πάνω ακόμα είναι τα Γιούρα. Εδώ, στις Βόρειες Σποράδες. Άρα
οι Στεριανοί δεν υπήρχε περίπτωση να φτιάξουν πλοία και να μπορέσουν να κάνουν αυτή τη δουλειά. Κατά συνέπεια, αυτή τη δουλειά, δηλαδή το ταξίδι, είτε στη Μέση Ανατολή, το Ισραήλ ας πούμε, το σημερινό, είτε στη Μικρά Ασία, για να φέρουν τα εξημερωμένα, έγινε από τους νησιώτες, αυτοί που ξέραν να ταξιδεύουν. Επίσης, το ότι ξέραν να ταξιδεύουν αποδεικνύεται από ένα άλλο γεγονός, ότι σε αυτό το σπήλαιο βρέθηκε ο οψιδιανός της Μήλου. Μιλάμε για τη λίθινη εποχή, τα εργαλεία του ανθρώπου ήταν οι πέτρες, λίθινα. Αλλά ο οψιδιανός της Μήλου είναι ένα ηφαιστειογενές πέτρωμα, το οποίο βγάζει πολύ ωραία εργαλεία, δηλαδή χτυπώντας του βγάζει κοφτερά εργαλεία. Αυτά χρησιμοποιούσε εκείνος ο παλιός άνθρωπος. Το γεγονός ότι δεν είχαμε επιρροές από την Ανατολή αποδεικνύεται κάλλιστα και πολύ εύκολα από το γεγονός ότι η λιθοτεχνία της Μέσης Ανατολής είναι εντελώς διαφορετική από τη λιθοτεχνία του Αιγαίου. Η λιθοτεχνία του Αιγαίου, εκτός το ότι αποτελείται από οψιδιανό της Μήλου, που βγαίνει μόνο στη Μήλος. Η Μήλος είναι ένα νησί των Κυκλάδων, έτσι. Δεν έχουμε και την ίδια λιθοτεχνία. Αν είχαμε δηλαδή επιρροές από εκεί, θα ήταν αλλιώτικη η λιθοτεχνία. Και αυτό αναγνωρίζεται. Είναι πολύ εύκολο να το δεις τη διαφορά. Τώρα, συνοψίζοντας, να έρθουμε στο τρίτο στοιχείο της υπόθεσης. Έτσι, το ένα είναι οι άνθρωποι, ότι είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι. Το δεύτερο είναι η γλώσσα, ότι αφού φτάσανε οι μύθοι στο Διόδωρο του Σικελιώτη, σημαίνει ότι μιλιόταν η ίδια γλώσσα. Και το τρίτο της υπόθεσης είναι η γραφή. Η γραφή, το παλιότερο είναι ένα οστρακό, δηλαδή κομμάτι από κεραμικό που βρήκε ο Σάμψον στο σπήλαιο του Κύκλοπα, στα Γιούρα εκεί, και μιλάμε παιδιά για χιλιάδες χρόνια πριν, δηλαδή αυτό το κεραμικό είναι 5.500 χρόνια πριν χρονολογημένο. Τα ελαφοκέρατα είναι 7.000 χρόνια πριν. Τι γίνεται τώρα? Εκεί απάνω έχει χαραχθεί μία λέξη, κατά πάσα πιθανότητα, γιατί με βεβαιότητα δεν μπορώ να το πούμε για τόσο βαθιά χρόνια, η λέξη Αυδή. Μπορείτε να μου πείτε, αυτή η λέξη είναι ομηρική λέξη Αυδή και σημαίνει φωνή. Ξέρετε αν αυτή η λέξη χρησιμοποιείται σήμερα? Άναυδος. Την έχετε ακούσει τη λέξη άναυδος? Έμεινα άναυδος. Τι σημαίνει? Χωρίς φωνή. Άρα η λέξη Αυδή χρησιμοποιείται σήμερα ακόμα από τους Έλληνες. Όχι. Είναι αυτή η σύνθετη λέξη. Το άναυδος. Αυτό έχει μείνει. Αλλά μας είναι αρκετό όμως, Τώρα, Οδύσσια, κάτι θα θυμάστε. Ο πρώτος στίχος της Οδύσσιας τι λέει? Άνδρα μη ένεπε μούσα πολύτροπον. Αυτό δεν είναι ο πρώτος στίχος? Από τις 5 αυτές λέξεις, οι 4 είναι λέξεις που τις χρησιμοποιούμε σήμερα. Άνδρα, μη, πολύτροπο και μούσα. Μόνο το ένεπεν δεν χρησιμοποιούμε. Άρα λοιπόν η γλώσσα μας είναι αυτή από εκείνα τα χρόνια. Δεν έχει αλλάξει. Και η ίδια γλώσσα, οι ίδιοι άνθρωποι και την ίδια γραφή χρησιμοποιούμε εδώ, στο Αιγαίο Πέλαγος. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα, γιατί καταρρίπτει το μύθο της Ινδοευρωπαϊκής προέλευσης που θέλανε να μας επιβάλλουν οι Βορειοευρωπαίοι. Γιατί το θέλανε, θα μου πεις? Μα το θέλανε για να συνδέσουν τη δική τους κουλτούρα με την κουλτούρα του ελληνικού πολιτισμού και να πάρουν δόξα από τον ελληνικό πολιτισμό.
Και ερχόμαστε τώρα στα δικά μας, τα πιο κοντινά, στη Σκόπελο. Ο Στάφυλος ήταν ο πρώτος επικιστής της Σκοπέλου. Τα είχαμε πει και πέρυσι αυτά, να τα επαναλάβουμε. Η κοιλάδα του Σταφύλου, αυτό που ξέρουμε ως Στάφυλο, φέρει το όνομά της από το 1500 π.Χ. Δηλαδή 3.500 χρόνια λέγεται Στάφυλος και οφείλει το όνομα σε εκείνον τον πρίγκιπα Μινωήτη, τον πρώτο επικιστή της Σκοπέλου. Αυτό επιβεβαιώθηκε και από την έβρεση του τάφου του το 1936 από τον καθηγητή Πλάτωνα, ο οποίος τάφος είναι σίγουρα πριγκιπικός, διότι είχε ανασπαθεί μινωικής περίοδου με χρυσή λαβή τεράστια, βρίσκεται στο Εθνικό Μουσείο εκτεθειμένο από τότε και μέχρι σήμερα, δεν βγαίνει αυτό γιατί είναι το μοναδικό μινωικής περίοδου και είναι, άρα επιβεβαιώνει το μύθο που λέει ότι ο Στάφυλος ήρθε στη Σκόπελο, ο Στάφυλος και ο Πεπάριθος. Πεπάριθο λέγανε τη Σκόπελο στα αρχαία χρόνια, έτσι δεν είναι, το ξέρουμε αυτό. Ωραία. Ήταν τα δύο αδέρφια αυτά, παιδιά του Διονύσου και της Αριάδνης. Αυτά λέει ο μύθος. Αλλά τελικά δεν είναι μύθος. Ο μεν Πεπάριθος έδωσε το όνομα στη Σκόπελο, ο δε Στάφυλος ήρθε ως πρίγκιπας Μινωήτης, έκανε απικία και χάρισε το μεγάλο χάρισμα το Σταφύλι. Σταφύλι, Στάφυλος, βλέπετε ότι είναι συνδεδεμένα τα ονόματα. Δηλαδή και εδώ ο μύθος μεν, αλλά με αλήθεια. Έτσι. Αυτή η ιστορία του Σταφυλιού είναι η ιστορία που δόξασε τη Σκόπελο, την Πεπάριθο πρώτα την αρχαία και στη συνέχεια τη Σκόπελο. Και γιατί? Διότι η Σκόπελος διέθετε αυτό το καταπληκτικό προϊόν, η Πεπάριθος, που λέγεται στα αρχαία χρόνια λεγόταν Πεπαρίθιος Ίνος, ο οποίος ήταν ξακουστός γιατί ήταν εύγευστος και ήταν δυνατό κρασί στη μεταφορά του. Είχαμε δε εδώ το πεύκο όπως το έχουμε και σήμερα και είχαμε και πολύ καλούς τεχνίτες ναυπηγούς οι οποίοι έφτιαχναν ωραία καράβια από εκείνη την εποχή του Σταφύλου μέχρι και σήμερα. Αυτοί λοιπόν οι τεχνίτες έφτιαχναν τα καράβια. Οι άλλοι τεχνίτες έφτιαχναν τον Πεπαρίθιο Ίνο. Ένα προϊόν εξαγώγημο το φορτώναν στα καράβια και πήγαινε σε όλο τον τότε γνωστό κόσμο. Μασσαλία, Σμύρνη, Κωνσταντινούπολη, Μπατούμι, την αρχαία Κολχίδα δηλαδή, στην Οδυσσό, στη Σεβαστούπολη, στο Νοβοροσίσκ, σε πάρα πολλά μέρη. Αυτό μας το αποδεικνύει το γεγονός ότι σε όλα αυτά τα μέρη βρεθήκανε αμφορείς σκοπελίτικοι. Και πώς το ξέρουμε? Οι σκοπελίτικοι αμφορείς έφεραν στη βάση του λαιμού ένα μικρό κύκλο ως φραγίδα, ως trademark θα λέγαμε σήμερα, σήμα κατά τεθέν δηλαδή. Και τέτοιοι αμφορείς χρονολογημένοι βρεθήκαν σε όλα αυτά τα λιμάνια από το 1500 π.Χ. μέχρι το 1200 μετά Χριστόν, δηλαδή τα βυζαντινά χρόνια, τελευταία ύστερα βυζαντινά χρόνια, οπότε αρχίσαν να χρησιμοποιούν τα ξύλινα βαρέλια και καταργήθηκαν οι αμφορείς. Οι αμφορείς που ήταν οξυπύθμενοι, δηλαδή μητερό πάτο, αυτό ήταν τεχνική μαγιά των αρχαίων θα λέγαμε. Τι κάνανε? Όπως βάζανε, η πρώτη σειρά έμπαινε σε άμμο στο καράβι κάτω. Η δεύτερη όμως σειρά που έμπαινε
επειδή ήταν οξυπυθμενή, τι έκανε? Ο ένας αμφορέας εδώ, ο άλλος αμφορέας δίπλα, εδώ δίπλα περίσσευε ένας κόνος. Στον κόνο αυτό βάζανε τον από πάνω αμφορέα και έτσι μπορούσαν να στιβάξουν ένα καράβι με αμφορείς, οι οποίοι να μην έχουν ανάγκη κατά τη μεταφορά, να μην πέσουν και σπάσουν, ας πούμε. Ήταν ωραία μελετημένα. Αυτή η υπόθεση, όπως καταλαβαίνετε, για λογαριάστε ένα νησί σήμερα να έχει πετρέλαιο, ας πούμε. Γιατί όταν έχεις ένα εξαγώγημο προϊόν μοναδικό, είναι σαν να λέμε σήμερα ότι έχεις πετρέλαιο. Δηλαδή έχεις μια πηγή η οποία σου αποφέρει πλούτο και έσοδα χωρίς ανταγωνισμό. Μονοπόλιο το είχαν. Πεπαρίθιος Ίνος. Ο Πεπαρίθιος Ίνος έχει αναφορές πάρα πολλές από τα αρχαία χρόνια, από τον Όμηρο, από τον Αριστοφάνη, από τον Παυσανία και στη συνέχεια οι περιηγητές των Βόρειων Σποράδων, όλοι αναφέρονται στον Πεπαρίθιο και μετέπειτα σκοπελίτικο Ίνο. Έτσι. Οι δε νεότεροι περιηγητές δύο πράγματα έχουν να αναφέρουν: Πεπαρίθιος Ίνος και καλόκτιστα καράβια. Ένας τρίτος παράγοντας που συνετέλεσε σε αυτή την, θα λέγαμε, δοξασμένη πορεία του νησιού ήταν το δυσπρόσιτο. Το νησί, επειδή ο Στάφυλος ήταν εδώ, αναγκαστικά φτιάξαν και το λιμάνι εδώ. Δεν θα παίρνανε το κρασί από εδώ, θα το πάνε στον Πάνορμο με τα γαϊδουρομούλα, ήταν απαράδεκτο. Εδώ όμως το λιμάνι είναι στο βορρά και είναι δύσκολο. Ήταν όμως έτσι αποθαρρυντικό για τους κατακτητές. Όλοι δηλαδή οι κατακτητές που ήρθαν εδώ, ο Μέγας Αλέξανδρος, ας πούμε, παράδειγμα, όταν θέλησε να ενώσει όλες τις πόλεις της Ελλάδος και κατέβηκε στα νότια, πήγε στη Σκιάθο, αλλά εδώ του είπανε μην πας εκεί, τα καράβια σου το πιο πιθανό είναι να βουλιάξουν. Εκείνα τα πλοία δεν ήταν και όπως είναι σήμερα μηχανές και τέτοια, ένα τετράγωνο πανί είχαν. Κατά μία πληροφορία, το όνομα Σκόπελος οφείλεται στο Μέγα Αλέξανδρο. Διότι ο Μέγας Αλέξανδρος εκεί στη Σκιάθο είπε ποιος γνωρίζει τι είναι αυτός ο Σκόπελος. Σκόπελος σημαίνει πέτρα που εξέχει από το νερό και μεταφορικά εμπόδιο. Ναι, δεν είναι ακριβώς βραχονησίδα, αλλά μπορεί να είναι και η βραχονησίδα. Είναι ο Σκόπελος ή εμπόδιο ή και βράχος που εξέχει από τη θάλασσα. Βραχονησίδα πες. Και του είπανε αυτό είναι η Πεπάριθος. Αλλά ο Αλέξανδρος, επειδή δεν είχε ακούσει το όνομα Πεπάριθος, είπε ποιος γνωρίζει ο Σκόπελος αυτός τι είναι. Του είπαν είναι το νησί Πεπάριθος και λοιπά, αλλά δεν σε συμβουλεύουμε να πας με τα καράβια. Σκόθηκε, έφυγε ο Αλέξανδρος. Αλλά επειδή Αλέξανδρος ήταν αυτός, ό,τι έλεγε σε σημερινούς όρους, πώς θα το λέγαμε, viral. Έτσι, ό,τι έλεγε έμεινε στην ιστορία, γιατί το είπε ο Μέγας Αλέξανδρος. Κατά μίαν, έτσι, μπορεί να είναι μυθολογική, δεν είναι κάτι επιβεβαιωμένο. Αλλά μας κάνει sense, μας κάνει νόημα, έτσι δεν είναι. Και ερχόμαστε τώρα προς τα δω. Ο Μπαρμπαρόσα. Ο Μπαρμπαρόσα έχει απασχολήσει πάρα πολλούς ιστορικούς κλπ. Και έχουν συνδέσει την επιδρομή του Μπαρμπαρόσα με ερήμωση του νησιού. Αυτό είναι λάθος. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. 100%. Γιατί
διότι ο Μπαρμπαρόσα ήταν ένας κουρσάρος, ήρθε εδώ για 3-4 μέρες, κούρσεψε και έφυγε. Σε 3-4 μέρες ούτε το νησί μπορείς να ερημώσεις, ούτε πολύ περισσότερο να ανατρέψεις, γιατί είναι μεγάλο νησί, να ανατρέψεις την κοινωνικο-οικονομική ζωή. Και αυτό φανερώνεται από το γεγονός ότι ούτε οι ναυπηγικοί, ούτε ο Πεπαρίθιος Ίνος σταμάτησαν μετά τον Μπαρμπαρόσα. Άρα τίποτα δεν έγινε από αυτά. Το 1565-1537 ήρθε ο Μπαρμπαρόσα. Το 1565, 28 χρόνια μετά, 3 προύχοντες από τη Σκόπελο πήγαν στο Σουλτάνο και έκαναν συμφωνία ότι θα σου πληρώνουμε λίτρα προστασίας και όχι φόρο υποτέλειας, λίτρα προστασίας, τα οποία θα στα φέρνουμε εμείς στην Κωνσταντινούπολη, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήταν έμποροι και κολοπετσωμένοι, δεν ήταν τυχαίοι. Θα στα φέρνουμε εμείς για να μην δώσουν το δικαίωμα στο Σουλτάνο να κάνει δικαιοπραξία στο νησί, να μην έρθει να εισπράξει λεφτά. Επίσης να εκλέγουμε το βοεβόδα, δηλαδή το δήμαρχό μας, να δικάζουμε μόνοι μας και βέβαια ένα άλλο γεγονός διπλανό που αποδεικνύει αυτά, γιατί θα πρέπει να ξέρετε κάτι και αυτό να σας συνοδεύει σε όλη σας τη ζωή. Η ιστορία, όπως και όλα τα πράγματα, η οποιαδήποτε πληροφορία, ειδικά τώρα με το ίντερνετ, εάν δεν επεξεργαστεί από το μυαλό σου, είναι άχρηστο. Ο Πλούταρχος έλεγε «Νους ορά και νους ακούει, τα άλλα δε τυφλά και κοφά». Τι εννοούσε? Ήθελε να πει ότι κοιτάξτε να δείτε, διαβάσατε στο ίντερνετ αυτή την είδηση. Εάν δεν την επεξεργαστείτε με το μυαλό σας, είναι τυφλή και κουφή. Δεν σας λέει τίποτα. Άρα, ό,τι ακούτε, ό,τι βλέπετε, για να μπορείτε να το ακούσετε και να μπορείτε να το δείτε, πρέπει να το επεξεργαστείτε με το μυαλό σας. Έτσι. Λένε λοιπόν ασυλλόγιστα οι ιστορικοί, ερημώθηκε λέει το νησί. Έλα εδώ, ερημώθηκε το νησί. Ωραία. Μας το νησί από το 14ο αιώνα και μετά έχουμε 12 μοναστήρια και φτιαχτήκανε εκείνη την περίοδο. Μπορεί ένα έρημο νησί να φτιάξει μοναστήρια? Όχι. Μπορεί ένα κατακτημένο νησί από τους Τούρκους να φτιάξει μοναστήρια? Όχι. Άρα ουδέποτε συνέβη αυτό. Στους δε περιηγητές, έχει γράψει ο Σάμψον ένα βιβλίο «Οι περιηγητές των Βορειοσφοράδων», λέει ότι από τους περιηγητές μόνο ένας, ο Μπρακονιέ, επισκέφτηκε το νησί το 1708. Όλοι οι άλλοι, αυτά που γράφουν, είναι πληροφορίες που πήραν από νησιώτες. Και ρωτώ εγώ τώρα, ένας καπετάνιος με το τσούρμο του πίνουνε κρασί στην Κωνσταντινούπολη, θα λέγανε ποτέ στους διπλανούς ότι η Σκόπελος είναι ένα νησί πλούσιο και πηγαίνετε εκεί να πούμε να το πειρατεύσετε? Είναι σαν να πείτε εσείς ότι εγώ στο σπίτι μου έχω μια κασέλα με λίρες. Θα το λέγατε ποτέ δημόσια αυτό? Έστω και αν τις έχετε. Ποτέ. Διότι βάζει σε κίνδυνο την υπόθεση. Άρα λοιπόν ουδέποτε συνέβησαν αυτά. Ο Δε Μπρακονιέ το 1708 μας λέει ότι η Σκόπελος είχε 10.000 κατοίκους. Αλλά και από άλλη πηγή για τα ίδια χρόνια ο πατέρας του Κεσάριου Δαπόντε, έχετε ακουστά περί Κεσάριου Δαπόντε, ήταν ο μεγαλύτερος λογοτέχνης μαζί με τον Βιτσέντζο Κορνάρο του 18ου αιώνα.
ο Στέφανος Δαπόντε ήταν πρόξενος των Άγγλων εκείνη την εποχή, μεταξύ 1700-1720, και το 1720 ίδρυσε ακαδημία στη Σκόπελο, δηλαδή σχολείο ανώτερο που έβγαζε δασκάλους. Αυτά τώρα που να τα βρει σε μέρη κατακτημένα από τους Τούρκους ή ερημωμένα. Έτσι, δεν μπορούμε να μιλάμε για τέτοια πράγματα. Και ερχόμαστε στα χρόνια της Επαναστάσεως, το 21. Η Σκόπελος συμμετείχε με 145 καράβια και 3.500 ναύτες. Το μεγαλύτερο ναυτικό του Αιγαίου είχε. Όμως δεν ελευθερώθηκε από τους Τούρκους. Υπάρχει άλλη μια λεπτομέρεια εδώ που το αποδεικνύει. Το 1830 στη συνθήκη του Λονδίνου, που εκεί ανακηρύχθηκε το νέο ελληνικό κράτος ως ελεύθερο και αναγνωρίστηκε από τη διεθνή κοινότητα, εκεί πήγαν δύο αντιπρόσωποι των Σκοπελιτών και δήλωσαν ότι εμείς ενωνόμαστε με το νεοσύστατο ελληνικό κράτος. Και ρωτώ, παιδιά, είναι δυνατόν να ενωθεί ένα μέρος με ένα άλλο κράτος αν δεν είναι ελεύθερο? Όχι βέβαια. Άλλο γεγονός που αποδεικνύει ότι ήμασταν ελεύθερο μέρος είναι ότι το 1831 στην απογραφή, είναι η πρώτη απογραφή του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. 21.000 είναι οι κάτοικοι της Σκοπέλου. Και ξέρετε γιατί? Επειδή ήταν ελεύθερο μέρος, ήρθανε από τη Ζαγορά, από το Πήλιο, από τη Μιτζέλα, από τη Χαλκιδική, ήρθαν κόσμος εδώ γιατί ήταν ελεύθερο μέρος. Και είναι 21.000 άνθρωποι και 210 καράβια. Η υπόθεση αυτή διεκόπη γύρω στο 1900, όταν έπεσε φιλοξήρα και ξέρανε τα αμπέλια. Όπως το έχουμε πει, για λόγους που δεν ξέρω, δεν βάλανε ανθεκτικά υποκείμενα να συνεχιστεί αυτό. Τα καράβια δεν είχαν ναύλα, δηλαδή σταμάτησε το κρασί, αλλά σταματήσαν και τα ναύλα των καραβιών. Και δεν είχαν εμπορεύματα να μεταφέρουν. Άρα διεκόπη βίαια, να το πούμε έτσι, μία τέτοια. Το 1900 περίπου μεταναστεύσανε Σκοπελίτες στην Αμερική και πάρα πολλοί στην Αθήνα, δηλαδή ο Σύλλογος Σκοπελιτών το 1925 που ιδρύθηκε στην Αθήνα είχε 3.000 μέλη. Αυτοί ήταν όλοι που φύγανε από το νησί και πήγανε εκεί. Η Σκόπελος, εκτός από το κρασί, το εμπόριο κλπ, έχει να αναδείξει και πολιτισμό. Ο Αγνώντας, Ολυμπιονίκης του 6ου π.Χ. αιώνα. Αν φύγουμε από τον Αγνώντα, πάμε στο Διοκλή τον Πεπαρίθιο, ο οποίος ήταν του 2ου αιώνα π.Χ. και ήταν ο πρώτος ιστορικός που έγραψε ιστορία της Ρώμης στο έργο του «Ρώμης κτίσης». Από εκεί ερχόμαστε στο Κεσάριο Δαπόντε, πολύ μεγάλη μορφή. Ο άνθρωπος έγραψε 150.000 στίχους. Αυτός ό,τι έγραφε το έγραφε σε στίχους. Και άμα σας πέσει στα χέρια σας ο κήπος Χαρίτων, είναι έτσι το πιο όμορφο και πιο σπουδαίο έργο του, το οποίο μιλάει για τη Σκόπελο. Και εκεί αναφέρει το κρασί, λέει υπόθεση και Σκόπελος, νησί όλο κρασάδες. Επίσης το ναυτικό της πώς το λένε, το ναυτικό της μάλλον όχι το ναυτικό, την ναυπηγική της Σκοπέλου την καταδεικνύει και τώρα έπεσε στα χέρια μου
ένα παραμύθι της Αλονίσου, παλιό παραμύθι, το οποίο λέγεται η ομιλούσα φώκια, και αυτή η φώκια λέει σε έναν ψαρά: θα σου δώσω ένα φέση λίρες να πάει να φτιάξεις ένα όμορφο καράβι στη Σκόπελο που ξέρουν και φτιάχνουν όμορφα καράβια. Αυτό είναι μια λεπτομέρεια, αλλά αποδεικνύει ότι εδώ φτιαχνόντουσαν τα ωραία καράβια. Μετά λοιπόν το Κεσάριο δα Πόντε ερχόμαστε στην Εφροσύνη Σαμαρτζίδου. Αυτή ήταν από τη Σκύρο και το 1845, την Πέμπτη το βράδυ, θα έχουμε μια ομιλία στον Ορφέα αφιερωμένη στην Εφροσύνη Σαμαρτζίδου, να έρθετε να την ακούσετε. Αυτή ήταν Σκυριανή, αλλά στη Σκύρο, όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα, η γυναίκα δεν μπορούσε να πάει σχολείο. Δηλαδή εσείς τα κορίτσια ήσασταν αποκλεισμένες από το σχολείο. Αυτό το αποδεικνύει και η Αλταμούρα που ήταν από τις Πέτσες την ίδια εποχή, που δεν μπορούσε, την έστειλε ο πατέρας στη Φλωρεντία, στην Ιταλία, και στη Φλωρεντία δεν γινόταν δεκτή επειδή ήταν γυναίκα και ντύθηκε άντρας για να σπουδάσει ζωγράφος. Άρα η Σκόπελος ήταν μια κοινωνία ανοιχτή, ανεκτική, δημοκρατική, και η θέση της γυναίκας ήταν περίοπτη, έτσι, γιατί ήρθε η Σκυριανή εδώ και τη δεχτήκανε στο σχολείο που ήταν για κορίτσια. Μπορούσε δηλαδή οποιοδήποτε κορίτσι σκοπελίτικο, άρα και αυτή, να πάει σχολείο. Αυτό όσον αφορά την ιστορία των σχολείων μας, της Κοπέλου, είναι μοναδικό στον ελλαδικό αλλά και στον ευρωπαϊκό χώρο, ότι το σχολείο της Κοπέλου δεχότανε κορίτσια από το 1840-45. Αυτή η Εφροσύνη Σαμαρτζίδου είναι και η πρώτη, έγινε ποιήτρια μετά, σπουδαία ποιήτρια, και είναι και η πρώτη ποιήτρια της νεότερης Ελλάδος. Είχαμε και τον Κώστα Αποστολίδη, πατέρα του Παύλου Νιρβάνα, λόγιος και αυτός, Ιωάννης Δρακιώτης, και ερχόμαστε στον Παύλο Νιρβάνα. Ο Παύλος Νιρβάνας υπήρξε πολύ μεγάλη λογοτεχνική μορφή, διότι έγραψε πολλά διηγήματα, ποίηματα, αλλά κυρίως χρονογραφήματα. Ξέρετε τι είναι το χρονογράφημα? Το χρονογράφημα είναι ένα μικρό κείμενο σχετικά, το οποίο γραφόταν κάθε μέρα στην πρώτη σελίδα των εφημερίδων και είχε να κάνει με σχολιασμό κοινωνικό κάθε μέρα. Αυτά τα χρονογραφήματα, τα οποία είναι 12.000 στον αριθμό, που έγραψε ο Παύλος Νιρβάνας, γιατί έγραφε κάθε μέρα στην εφημερίδα, θεωρήθηκαν ως τα ψυχογραφήματα της κοινωνίας των Αθηνών των πρώτων δεκαετιών του 20ου αιώνα. Ήτανε δε μορφή πρωτοποριακή, διότι παράλληλα με το Φρόιντ ήθελε να εισάγει την ψυχολογία ως επιστήμη στην ιατρική. Το 1911 πρότεινε να γίνει έδρα στο Πανεπιστήμιο και σας πληροφορώ ότι η έδρα στο Πανεπιστήμιο στην ιατρική μας έγινε το 1988. Ακούστε πόσα χρόνια ήταν μπροστά. Ήταν φίλος με τον Σικελιανό, με τον Νίκο και τον Καβαδία. Φτιάξαν την πρώτη ψυχολογική εταιρεία το 1923 και το 1924 φέραν το Φρόιντ ως επίτιμο μέλος. Ήτανε πρωτοποριακός και εξέχουσα μορφή των γραμμάτων. Και να έρθουμε στα τωρινά. Η Σκόπελος, λόγω όλου αυτού του background, σήμερα είναι ένα από τα λίγα νησιά που έχουν. Καταρχάς, έχουμε αρχαιολογικό χώρο του Ασκληπίου. Το ξέρετε που είναι, δεν το ξέρετε ή όχι? Εκεί πέρα, εκεί που είναι το Έολος. Ασκληπιείο, που ήταν το νοσοκομείο της αρχαίας Ελλάδος, έχει μόνον η Σκόπελος και η Κος, που η Κος ήταν η πατρίδα του Ιπποκράτη.
δηλαδή του πατέρα της ιατρικής. Λογικό ήταν να έχει και ασκληπείο. Αμυσκόπελος, η Σκόπελος είχε ασκληπείο η αρχαία Πεπάρηθος, διότι ήταν ένα πλούσιο νησί και είχε και τις προϋποθέσεις που θέταν οι αρχαίοι Έλληνες, οι οποίες προϋποθέσεις ήταν να είναι τόπος υψηλής ενεργειακής απόδοσης. Δηλαδή δεν το κάναν όπου θέλανε, είχαν πολλά θέματα πώς θα το στήσουν το ασκληπείο. Λοιπόν, από πάνω από το χωριό εδώ ήταν ναός της Αθηνάς. Ο Βελανιός το ξέρετε την αμμουδιά, ξέρετε. Βαλανίο τι ήτανε, αρχαία λουτρά. Και προσέξτε, το όνομα Βαλανιός το φέρει από την αρχαιότητα. Είναι αρχαίο όνομα. Στο λουτράκι στη γλώσσα είναι τα ρωμαϊκά λουτρά. Γι' αυτό λέγεται λουτράκι. Φέρει το όνομα λουτράκι από τον καιρό της ρωμαϊκής περίοδου. Επίσης έχουμε τα μοναστήρια. Τα μοναστήρια είναι κύβωτος παράδοσης αλλά και ιστορίας. Έχουν δηλαδή στα αρχεία τους πάρα πολλά σπουδαία έγγραφα, αλλά και είναι διατηρητές της παράδοσης. Έτσι, γιατί κρατάνε την παράδοση κλπ. Και τέλος είναι σπουδαία καλλιτεχνικά μνημεία. Τα μοναστήρια στη Σκόπελο είναι ο ταξιάρχης στη γλώσσα, μία συστάδα 4 μοναστηριών στην Καριά. Η ανάληψη είναι του 13ου αιώνα. Δηλαδή μεταξύ 1200 και 1300, για να ξέρουμε τι λέμε, τόσο παλαιό. Είναι Αγία Μονή, ο Άγιος Ευστάθιος, ο Αγιώργης, μία συστάδα. Το άλλο γκρουπ βρίσκεται εδώ απέναντι μας, που είναι η Ευαγγελίστρια, Σωτήρα, Πρόδρομος, Αγία Βαρβάρα, Αγιάννης στο Κοτρονάκι. Το Κοτρονάκι και η Σωτήρα ανήκουν σε μοναστήρια του Αγίου Όρους. Είναι μετόχια τους δηλαδή. Και αυτό εδώ λέγεται Μικρό Άγιον Όρος. Δηλαδή αυτή η ομάδα των μοναστηριών λέγεται Μικρό Άγιον Όρος. Να το ξέρετε και αυτό, είναι πολύ σημαντικό. Η ιδέα αρχιτεκτονική μας είναι επηρεασμένη πολύ βαθιά από το Άγιο Όρος. Δηλαδή τα καλύβια που λέμε εδώ, λέμε καλύβια. Όποιος ξένος έρθει εδώ και του πεις ότι έχω ένα καλύβι, πάμε στο καλύβι και έρχεται σε ένα σπίτι ουσιαστικά, λέει καλά, αυτό δεν είναι καλύβι, αυτό είναι σπίτι. Ναι, στο Άγιον Όρος τα σπίτια που δεν είναι μέσα στο μοναστήρι και είναι εξαρτήματα, είναι δηλαδή σκήτες θα το λέγαμε, έτσι τα λένε καλύβια. Από εκεί φέρνουμε το όνομα μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Να είστε καλά. Για πέστε μου καμιά ερώτηση. Εσύ έκανες μια ήδη. Να ρωτήσω τώρα κάτι, θέλω να ρωτήσω ένα κάτι. Από όλα αυτά που είπαμε, μπορεί κάποιος σας να μου πει ποιο θεωρεί το πιο εντυπωσιακό, πιο εντυπωσιακή πληροφορία, ποια μπορείτε να φανταστείτε για το κρασί? Αυτό με το σχολείο. Πολύ εντυπωσιακή πληροφορία. Και τα καράβια. Επίσης, παιδιά, να σας το επισημάνω λίγο, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία, όσο και αν ακούγεται θεωρητικό. Ύψης της σημασίας είναι ότι είμαστε οι Αιγαιοπελαγίτες, οι ίδιοι άνθρωποι με την ίδια γλώσσα, με την ίδια γραφή, δεκάδες χιλιάδες χρόνια. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δεν το έχει καμία άλλη
περιοχή. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Επίσης, θέλω να πω και κάτι άλλο που δεν σας το είπα στο άλλο τμήμα, το είπα, θα το πω και εδώ. Εδώ έχουμε Αλβανούς στην παρέα μας. Έχουμε 3. Ωραία. Λοιπόν, ο Ισοκράτης, μιλώντας στην 100η Ολυμπιάδα, στον πανηγυρικό του λόγο, 380 π.Χ., έτσι, προσέξτε, από εδώ και 1400 χρόνια. Τι είπε? Έλληνες είναι οι της ημετέρας παιδείας μετέχοντες. Καταλαβαίνετε τη φράση? Έλληνες είναι αυτοί που μετέχουν στη δική μας παιδεία ή στη δική μας κουλτούρα, θα λέγαμε σήμερα. Άρα εσείς είστε Έλληνες. Γιατί πάτε σε ελληνικό σχολείο, γιατί κάνετε παρέα με τα άλλα τα παιδιά και ζείτε εδώ πέρα και μετέχετε στην κουλτούρα μας. Και αυτό δεν το λέω σήμερα που έχουμε εσάς, παράδειγμα, τους Αλβανούς. Το είπε ο Ισοκράτης 1400 χρόνια πριν και δεν έχει πάψει να ισχύει. Έτσι. Αυτό να το ξέρετε εσείς. Σας αφορά, όπως αφορά και τους υπόλοιπους βέβαια. Όχι, αφορά και τους Έλληνες. Ναι, και εσύ που είσαι... Από πού είσαι εσύ? Από την Ταϊλάνδη. Αφορά όμως και τους Έλληνες ως προς τον τρόπο που πρέπει να αντιμετωπίζετε τους συμμαθητές σας αυτούς. Έτσι. Είμαστε όλοι Έλληνες, πατριώτες. Εδώ. Έλληνες. Η πατρίδα σου είναι η Αλβανία, δεκτών, αλλά συμμετέχεις στην κουλτούρα μας. Αυτά. Πάλι, δεν θέλουμε πάλι χειροκροτήματα. Ωραία παιδιά, ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε με προσοχή. Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε.